Δεν φαίνεται, αλλά κουράστηκες. Όχι επειδή δεν αντέχεις, αλλά επειδή είσαι πάντα δυνατός για όλους. Είσαι αυτός που στηρίζει, που κρατά, που δεν θέλει να βαραίνει κανέναν. Κι έτσι μαθαίνεις να τα χωράς όλα μέσα σου. Να λες «Είμαι καλά», ακόμα και όταν δεν είσαι. Αλλά δύναμη δεν σημαίνει να μην λυγίζεις, αλλά πώς να μην σπάς. Γιατί όταν είσαι δυνατός, μόνο προς τα έξω, κάπου μέσα σου μένεις μόνος. Ίσως τώρα να μην χρειάζεται να αντέχεις άλλο τα λάθος πράγματα. Ίσως χρειάζεται να γυρίσεις σε σένα. Όχι για να τα παρατήσεις, αλλά για να συνεχίσεις χωρίς να χάνεις τον εαυτό σου.